Θέλεις να σπουδάσεις με υποτροφία? Άκου προσεκτικά. Φέτος, το Ίδρυμα Κρατικών Υποτροφιών ΚΙ προσφέρει 2 κορυφαίες υποτροφίες για μεταπτυχιακές και διδακτορικές σπουδές. Υποτροφία Μαρία Ζάουση για σπουδές ψυχιατρικής στο εξωτερικό, 2 θέσεις για μάστερ, 24 μήνες, 4 θέσεις για διδακτορικά, 36 μήνες. Υποτροφία Νίκ Δε Χρυσοβέργης για διδακτορικές σπουδές σε Ελλάδα ή εξωτερικό. 6 θέσεις συνολικά, θεματικές τεχνητή νοημοσύνη, φιλολογία, ιστορία, ενέργεια, φυσιολογία και άλλα. Πτυχίο με βαθμό τουλάχιστον B, αν καλώς είναι απαραίτητο. Καταληκτική ημερομηνία αιτήσεων 4 Ιουλίου 2025. Κατέβαση της προτιμήσεις από το iki.gr, προετοίμασε το βιογραφικό σου, τα δικαιολογητικά και δήλωσε συμμετοχή. Μην αφήσεις αυτή την ευκαιρία να πάει χαμένη. Θες βοήθεια με την αίτηση ή το βιογραφικό σου? Στείλε μας μήνυμα. Academics Work. Στις σπουδές σου έχει σύμμαχο.